Λοιπόν, καλησπέρα, καλημέρα και πάλι. Έχουμε προαναγγείλει εκπομπή για το βράδυ της Κυριακής, ως ξημερώματα Δευτέρας. Αλλά επειδή βλέπω αρκετό σκούξιμο, όπως το χαρακτηρίζουν κάποιοι, ξέρετε, υπάρχουν και κάποια όρια και καλό είναι να τα αναφέρουμε, να τα σημειώνουμε και να καταλάβουμε και πώς παίζεται το παιχνίδι. Είδα μεγάλο ζήλο από τον Άρη για αυτό το παιχνίδι και καλά έκαναν. Ήρθε και ο Καρυπίδης εδώ, δεν είχε γελάκια όπως είδαμε σε άλλα παιχνίδια με άλλες ομάδες. Ήρθε για μία ακόμη φορά να παίξει ο Άρης και καλά κάνει και παίζει ο Άρης στα ίσια. Ακόμη και όταν τον λέγανε κάποιοι παράρτημα του Ολυμπιακού, να θυμίσω ότι έκοψε 8 πόντους από τον Ολυμπιακό, αλλά αυτά δεν μέτρουν στη συνείδηση ορισμένων, φαίνεται. Είναι στο βωμό της προπαγάνδας. Το γεγονός πάντως ότι γνωστά site τα οποία μόνο με εσώρουχα δεν τον ανέβαζαν τον Καρυπίδη για να τον γελιοποιήσουν στην πόλη της Θεσσαλονίκης, πλέον τον έχουν κάνει κολλητό και αναπαράγουν τα παράπονά του και όλα αυτά, το αφήνω στην κρίση σας. Εγώ σέβομαι τις ομάδες, σέβομαι τους οπαδούς των ομάδων και πάμε λοιπόν να πούμε κάποια πράγματα. Είναι φοβερό σε αυτό το μάτς, με μια κακή για μένα διαιτησία, και θα το εξηγήσω γιατί εννοώ κακή, να προσπαθούν κάποιοι να χτίσουν προπαγάνδα εις βάρος του Ολυμπιακού. Και φαίνεται πως αυτό που έγινε από το βράδυ της Δευτέρας στο Αγρίνιο, αυτό το bullying, το πολύ σημαντικό και ξεχωριστό από πολλές πένες, πληκτρολόγια, φωνούλες δεξιά, αριστερά και social media, έπιασε τόπο. Τι εννοώ? Φωνάζει, λέει, ο Άρης και κάνει ανάρτηση για μια φάση πέναλτι που κάνει ο Ροντινέη. Ο Άρης δεν φωνάζει, ωστόσο, δεν θα πει τίποτα για τη φάση που κακώς ο Μπιανκόν βέβαια κουβαλάει την μπάλα, κάνει φάουλ ο Μωρόν και κερδίζει την μπάλα για να αποκτήσει πλεονέκτημα στη συνέχεια και να σκοράρει και να κάνει το 0-1. Αλλοιώνεται το μάτς γιατί δεν δίνεται πέναλτι στον Άρη για να κάνει το 0-1, αλλά δεν αλλοιώνεται όταν με φάουλ ο Άρης κάνει το 0-1 και ανοίγει το σκορ. Κρατάμε. Διαμαρτυρίες από τον Ολυμπιακό για τράβηγμα φανέλας του Ορτέγκα μέσα στην περιοχή. Αφήνω στην κρίση εγώ να νομίζει ο καθένας ότι νομίζει. Θα μπορούσε ο Μοντόγια να έχει αποβληθεί νωρίτερα. Δεν έχει αποβληθεί, έχει αποβληθεί αργότερα. Δεν υπάρχει τίποτα, δεν αλλοιώνεται κάτι. Να παίξει 5 λεπτά, ας παίξει 5 λεπτά λιγότερο είναι δεύτερη κίτρινη κάρτα. Και τι να μην βγει, δεν κατάλαβα, δεν κάνει για δεύτερη κίτρινη κάρτα μαρκάρισμα. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Φτάνουμε λοιπόν στη φάση που ο Ολυμπιακός σκοράρει με τον Ελκαμπή. Ο Νίμπερκ πηγαίνει στο βαρ να το δει. Ο Γιάρεμτσουκ κάνει επαφή με τον αντίπαλο τον Μπράμπετς. Ο Μπράμπετς βουτάει μπροστά του και αποφασίζεται ότι το γκολ ακυρώνεται. Παραθέτω λοιπόν δύο φάσεις εγώ. Στον αγώνα της ΑΕΚ με το Λεβαδιακό, ο Μίτογλου όχι απλά έσπρωξε αντίπαλο. Έσπρωξε τον αντίπαλο που συμμετείχε στη φάση. Εδώ ο Μπράμπετς δεν έφτανε στην μπάλα, δεν πάνε να ήταν ο Τυραμόλα. Δηλαδή και ο Γιάρεμτσουκ και ο Μπράμπετς ουσιαστικά είναι εκτός φάσης εδώ. Δεν είναι ότι αποκτά κανένα τρομερό πλεονέκτημα, δηλαδή ο Ελκαμπή για να σκοράρει. Κάτι την άποψή μου τουλάχιστον. Έτσι, για να ξέρουμε και το πώς πάνε τα πράγματα. Στη Λιβαδιά, ο Φώτης Ιωαννίδης που όσο εκείνη την ώρα δεν είχε βρει γκολ, σπρώχνει τον αντίπαλο αμυντικό που πέφτει κάτω, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα με κεφαλιά και ο διαιτητής Παπαπέτρου μετράει τον γκολ, με τον Ιωαννίδη μάλιστα να τον πιάνει στην κάμερα να λέει ότι έσπρωξα λίγο. Μετράει λοιπόν τον γκολ του Παναθηναϊκού στη Λιβαδιά, το οποίο ανοίγει το δρόμο για την νίκη. Μετράει τον γκολ της ΑΕΚ με το Λεβαδιακό, με τον οποίο σώζει ένα πόντο η ΑΕΚ στο τέλος με το Μίτογλου. Αλλά ο Ολυμπιακός δεν θα πάρει γκολ νίκης απέναντι στον Άρη με τον γκολ του Ελκαμπή που δεν είχε παίχτη άλλον στη φάση. Αν υπάρχει έστω και ένας που πιστεύει ότι ο Μπράμπετς μπορούσε να φτάσει στην μπάλα να απομακρύνει, εγώ να το δεχθώ ότι ήταν φάουλ και ότι πρέπει να ακυρωθεί το γκολ. Αλλά είναι μια μπασκετική όντως φάση, βαρύσια φάση, και ο Ολυμπιακός δεν το παίρνει το σφύριγμα όπως μας λένε και οι απανταχού παπαγάλοι ότι στα 100 χρόνια πρέπει σώνει και καλά να πάρει το πρωτάθλημα. Φλερτάρει λοιπόν με την γκέλα, μένει λίγο ο χρόνος, αλλά ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη, αγαπάει και τον νοικοκύρη, λένε. Και έρχεται μια νέα σέντρα του Μπιανκόν για να στείλει αυτό το πεδίο Μπάμπης ο Κοστούλας για δεύτερη φορά την μπάλα στα δίχτυα για να χαρίσει στον Ολυμπιακό ένα τρίποντο.
Καταλαβαίνω πολύ ότι περίμεναν την γκέλα του Ολυμπιακού. Είναι δύσκολο να μπουν στην αγωνιστική από το -5, το -6 και το -7. Εγώ δεν φωνάζω και λέω ότι ο Ολυμπιακός μαγεύει με το ποδόσφαιρό του. Όσοι με βλέπουν καιρό θα έχουν ακούσει ότι λέω ότι ο Ολυμπιακός χρήζει ενίσχυσης, πρέπει να γίνει το συντομότερο, πρέπει να μπουν παίχτες στην ομάδα που θα τη βοηθήσουν και ποιοτικά να ξεκλειδώσει πιο γρήγορα το πρωτάθλημα. Αυτή είναι η άποψή μου, δεν την αλλάζω. Ακόμη και μετά από αυτή τη νίκη. Δεν υπάρχει λοιπόν καμιά βοήθεια διαιτησίας. Πάμε τώρα λοιπόν στο άλλο κομμάτι. Γιατί μου στέλνετε πάρα πολλά μηνύματα. Σε αυτό το χώρο μπορείς να κάνεις καριέρα με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος λοιπόν είναι να λες ότι έχω το ονοματεπώνυμό μου, με λένε Διονύση Βερβελέ, βγαίνω εδώ μπροστά από μια κάμερα, λέω ότι λέω και κρίνομαι από τον κόσμο. Σε κάποιους μπορεί να αρέσουν αυτά που λένε. Σε κάποιους μπορεί να μην αρέσουν. Κάποιοι άλλοι θα μας βρίζουν. Αλλά τουλάχιστον έχω ένα ονοματεπώνυμο και τα λέω. Έχω πάρα πολλά παράπονα λοιπόν από εσάς σχετικά με ένα μέσο στο οποίο εγώ την πρακτική μου έκανα όταν ξεκίναγα δημοσιογραφία, δεν πέρασα στην πορεία. Μάλιστα δεν θέλουν να λένε ότι ήμασταν εκεί στο χτίσιμο του σταθμού. Δεν πειράζει, εγώ θα το λέω μια ζωή, γιατί θυμάμαι πολύ καλά τι τραβήξαμε για να βγει αυτό το ραδιόφωνο τότε. Και αναφέρομαι στο Sport FM. Ο Sport FM είναι ένα μέσο του Γιάννη Αλαφούζου. Τις τελευταίες μέρες λοιπόν έχει αναλάβει για τα καλά εργολαβία κατά του Ολυμπιακού και προπαγάνδα και το site του Sport FM. Εκεί όπου έχουν εμφανιστεί μυθικές υπογραφές, εγώ δηλαδή για παράδειγμα, επειδή μου λέτε πολύ, το να βγει με την υπογραφή του και να γράψει ο ρεπόρτερ Παναθηναϊκού Τάσος Νικολογιάννης, ο ρεπόρτερ ΑΕΚ Κώστας Κετζετζόγλου, οπουδήποτε, το δέχομαι και το σέβομαι. Λέει την άποψή του, τη γράφει και τον παραδέχομαι ακόμη και αν η άποψή του είναι αντίθετη. Εμφανίζεται, είναι εκεί. Όλοι κρινόμαστε από τον κόσμο. Έχουμε λοιπόν, έχουν πιάσει στο στόμα τους οι ρόμπες, γιατί περί ρομπών πρόκειται. Όπως τα έχω πει και στο διοικητικό συμβούλιο του Ψάτο, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Όταν κυνήγησαν και πεδίωξαν τη διαγραφή μου για λίγους μήνες, με τον Τζον Αυλακιώτη τότε. Είχαμε τον Γιάννη Αυλακιώτη στο SDNA και τώρα έχουμε τον Κολίνα. Είναι νέο φρούτο. Είναι ο Κολίνα, ο οποίος βγαίνει και γράφει στο site Sport FM, ξέρει τα πάντα από την διετησία Κολίνα, ο οποίος, δεν ξέρω, οι κακές γλώσσες λένε ότι η πιάτσα τα λέει. Εγώ δεν ξέρω, δεν υιοθετώ κάτι, αγαπητέ φίλε Κολίνα. Ότι υπήρξε υπάλληλος της ΕΠΟ το προηγούμενο διάστημα και τώρα έχει στρατευτεί και πάλι για να κάνει πολύ καλά αυτό που ξέρει, προπαγάνδα εις βάρος του Ολυμπιακού. Πρώτον, είναι ντροπή να πιάνετε στο στόμα σας, στα γραπτά σας, τη λέξη Κολίνα. Υπήρξε ένας πολύ μεγάλος διαιτητής, με πολύ μεγάλη αποδοχή από τον κόσμο, σε χρόνια που δεν είχε και βαρ, με ξεχωριστή προσωπικότητα. Δηλαδή, να βάλεις τώρα τον Κολίνα και να παρουσιάζεις έτσι καλά ότι είσαι ο ειδικός για να κάνεις μια προπαγάνδα εις βάρος του Ολυμπιακού, δεν λέει. Είναι κρίμα, ρε αγαπητέ μου φίλε. Είναι αμαρτία. Βάλτε λοιπόν το ονοματάκι σας για να τρώτε και τη λέζα. Να ξέρει ο κόσμος, όχι ούτε για απειλές, ούτε για κάτι άλλο. Να ξέρει ο κόσμος με ποιον έχει να κάνει. Παίρνεις μια απόφαση και λες εδώ ρε παιδί μου, βγαίνει ένας τηλεκριτικός και λέει ο Σπάθας στο Μέγκα αυτό, ο Βαρούχας στην ΕΡΤ αυτό. Κρίνει ο κόσμος. Ο Κοτσιάτης στο Άξιον αυτό. Κρίνει ο κόσμος. Τα είπε καλά, δεν τα είπε καλά, συμφωνεί, διαφωνεί. Όμορφα και ωραία. Όχι λοιπόν τέτοιες τακτικές ο Κολίνα και να γελάει ο κόσμος. Ο κόσμος του Ολυμπιακού σας έχει πάρει χαμπάρι εδώ και καιρό, αν δεν το έχετε καταλάβει. Πιστέψτε με ότι είμαι αρκετά ενεργός στα social media και με ένα κανάλι 50.000 συνδρομητών μπορώ να εισπράξω κλίμα. Περισσότερο απογοητευμένος είναι ο κόσμος, γιατί έχετε μείνει το μοναδικό αθλητικό ραδιόφωνο, είναι η αλήθεια. Αλλά έχει καταλάβει και ρόλο και είναι και κρίμα για κάποιους συναδέλφους που είναι εκεί και τους παίρνει η μπάλα. Έτσι. Οπότε βγάλτε και κανέναν άλλον, πείτε μας ποιος είναι ο Κολίνα, να μάθουμε ρε παιδί με αυτή τη μυθική πένα που γράψε αυτό το κατάπτυστο την προηγούμενη εβδομάδα μετά το μάτι του Ολυμπιακού στο Αγρίνιο με τον Πανετολικό και τώρα το παιδί πιάνει εργολαβία, θα πιάσει κανένα μικρόφωνο με άλλο όνομα ενδεχομένως. Έτσι λέει πιάτσα, δεν ξέρω. Κύριε Κολίνα, πώς ξέρετε. Κοιτάτε, μη σας κάνει για μια αγωγή στο τέλος ο Κολίνα και σας ζητάει γιατί χρησιμοποιείτε το όνομά του. Λοιπόν, γιατί το έχετε βάλει και εισαγωγικά, είστε και γάτι για να τα γλιτώσετε αυτά. Ο Ολυμπιακός πρώτος πρέπει να ενισχυθεί, πρέπει να κοιτάξει για ένα καλύτερο μέλλον μέσα σε όλους τους στόχους. Δεν έχει κρυθεί τίποτα. Το πέρασε αυτό το εμπόδιο, αυτό το μπλόκο που πήγαν να του βάλουν οι γνωστοί ή οι άγνωστοι. Καλά να είμαστε, γεροί να είμαστε. Να προσέχετε πάντα. Βράδυ Κυριακής θα τα πούμε με live streaming εκπομπή. Και όλη τη εβδομάδα θα έχουμε εδώ και κύπελο και συνέχεια. Και Ευρώπη μπαίνει στη Μπόρτο αρχικά και με την Καραμπάκ μετά. Γεροί να είστε, καλά να περνάτε.
Καλή εβδομάδα θα σας πω αύριο, έτσι. Και καλά μυαλά στους απανταχού κολλήνα του διαδικτύου και των FM και όχι μόνο. Συνεχίστε έτσι εσείς και μετά θα γράφετε ότι το χάρισα στον Ολυμπιακό το πρωτάθλημα για τα 100 χρόνια της ιστορίας του. Έχουμε και το άλλο φρούτο. Έχουμε και αυτούς που ξαφνικά βλέπουν Γιαννάκη Παπαδόπουλο. Δεν τον ήξεραν τόσα χρόνια. Δεν ήξεραν που είναι. Αν δούλευε κάπου σε κάποια ομάδα, αν είπε τους ρώταγες και δεν ξέραν τι γίνεται. Άλλη ιστορία αυτή. Αν θα την πούμε σε επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, υγεία, να έχουμε και προχωράμε.